Λοιπόν, το βίντεο του προηγούμενο σταμάτησε για τεχνικούς λόγους. Να ολοκληρώσω και λέω τις οργανώσεις Καλιστό, Ακτούρο, οι κύριες οργανώσεις είναι αυτές. Εσείς λέει αγαπάτε το ζώο, έτσι, και τα αφήνετε με τους ανθρώπους να τους ενοχλεί και να τον ενοχλούν. Να ενοχλεί τους ανθρώπους και οι ανθρώποι να ενοχλούν το ζώο. Οκ. Εμένα μπαίνει στην περιουσία μου παραπάνω από ένα μήνα και παραμένω και επιμένω και λέω ότι θέλω το καλύτερο δυνατό για αυτό το ζώο. Η Καλιστό λέει όχι στις μετακινήσεις του ζώου. Το δασαρχείο που είναι να δώσει λύσεις. Ο Οργανισμός Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής που είναι να δώσει λύσεις. Καλά ιδέα αντιπεριφέρεια Καστοριάς, που να ήμουν και μη παραγωγικός πολίτης. Ευχαριστώ.